Είμαστε στη Σύρο, στην Ερμούπολη, εδώ στην πλατεία Μιαούλη στο Δημαρχείο. Εδώ σε ένα λεπτό ακριβώς βρίσκεται το εστιατόριο Μαζί, όμορφος κήπος. Το λιμάνι βρίσκεται από αυτήν την πλευρά, είναι στα 2-3 λεπτά απόσταση. Ανοίξαμε το 2019, 4 φίλοι, ψάχνοντας να βρούμε πώς θα το ονομάσουμε. Επειδή ήμασταν μια ωραία παρέα μαζί, αποφασίσαμε να το ονομάσουμε Μαζί. Είμαστε στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου στην Ερμούπολη, μία από τις μεγαλύτερες εκκλησίες και τις πιο όμορφες εκκλησίες της Σύρου. Η κουζίνα μας στο εστιατόριο του Μαζί θα έλεγα ότι είναι ελληνική μεσογειακή. Στηρίζεται πολύ στο ψάρι, σε πολλά τοπικά προϊόντα, στα τυροκομικά που έχει πολύ καλά προϊόντα η Σύρος. Έχει κάποιες fusion επιλογές από Ασία και τέτοια πράγματα. Είναι ένα πάντρεμα τέλος πάντων του κόσμου, αλλά σαν κεντρική ιδέα είναι η μεσογειακή και η ελληνική κουζίνα. Είμαστε στη Μαρina της Ερμούπολης, στο Μνημείο Εθνικής Αντίστασης, μπροστά από το Δημαρχείο. Στα 2 λεπτά είναι το εστιατόριο Μαζί. Σας περιμένουμε να απολαύσουμε τις στιγμές, το φαγητό και να έχουμε ένα όμορφο καλοκαίρι και ωραίες βραδιές.